Είμαστε σε καλύτερη κατάσταση, φάνηκε νομίζω. Εντάξει, το χάσαμε στις λεπτομέρειες γιατί η εμπειρία και η απειρία που ακούγεται συχνά στα αθλήματα έχει να κάνει με τη διαχείριση ενός αποτελέσματος κατά τη διάρκεια του αγώνα. Απογοήτευση βλέπω στα πρόσωπα των παιδιών της Ηλιούπολης. Για η αλήθεια είναι ότι το κυνηγάνε, το παλεύουν, αλλά τελικά δεν τους κάθεται. Συν το ότι δεν παίζουν και στο Κοίταξε, κολυμπητήριο. η απογοήτευση είναι δεδομένη. Από τη στιγμή που ουσιαστικά πλέον είναι πολύ πιθανό να υποβιβαστεί η ομάδα. Αυτή τη στιγμή στα play-off εξορθολογίστηκαν, ας πούμε, και οι μεταξύ τους βαθμοί Πολύ σωστό αυτό. θα μετρήσουν στα μεταξύ τους παιχνίδια στα play-off, στα play-out, με συγχωρείς. Ουσιαστικά μάλλον έχασαν την κατηγορία. Αλλά θέλω να πω ότι είναι μια ομάδα με ρόστερ Α2, το οποίο έκανε μια αξιοπρόσεκτη, ας πούμε, και αξιοσέβαστη προσπάθεια. Και είναι λογικό να υπάρχει μια στεναχώρια σε μια τέτοια στιγμή. Και νομίζω ότι παρά το απρόσμενο της αλλαγής του προπονητή στην Ηλιούπολη, έδειξε και στα επόμενα παιχνίδια μαχητικότητα. Δεν την έχασε. Έτσι έκατσαν τα αποτελέσματα, θα μου πεις. Αλλά ναι, γιατί από τα αποτελέσματα κοίταξε, όλοι. Πάντα, η γνώμη μου είναι ότι πάντα η αλλαγή προπονητή δίνει ένα boost, ένα ψυχολογικό boost. Αφήνεις τα κακά πίσω σου, γίνεται λίγο αποδιοπομπαίος τράγος ο προπονητής που φεύγει και έχεις την ευκαιρία να κάνεις ένα νέο ξεκίνημα και να αποδείξεις, ας πούμε, ότι να προσπαθήσεις να το σώσεις. Αυτό πάντα, από ό,τι φαίνεται, λειτουργεί θετικά για μια ομάδα. Από εκεί και πέρα θα δείξει η πορεία, ας πούμε, και η συνέπεια της ομάδας στα αποτελέσματά της. Κατά πόσο η φιλοσοφία είναι καλύτερη, βελτιώθηκαν τα παιδιά και πάει λέγοντας. Έλεγες προηγουμένως ότι θεωρείς ότι μάλλον χάνεται το τρένο των play-off. Νομίζω ότι πλέον είναι πολύ δύσκολο, δεδομένου το ότι κυνηγάμε τον ΠΑΟΚ ή τον Ιδραϊκό. Μεταξύ μας παιχνίδια άλλα δεν έχουμε για να πεις ότι θα κλέψουμε βαθμούς. Και δεν σου κρύβω ότι ήταν ένας κρυφός πόθος μας. Το είχατε δηλαδή στο μυαλό σας. Το είχαμε στο μυαλό μας. Ίσως δεν το βγάλαμε προς τα έξω και είναι καλό να κρατάς έτσι χαμηλούς τόνους. Θα δείξει. Θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο. Έχουμε πολλά παιχνίδια μπροστά μας. Ναι, νομίζω ότι το κλειδί είναι αυτό που λες, ότι δεν έχετε να παίξετε με τους δύο κάποιο παιχνίδι στην βαθμολογικά πορεία, αλλά ουσιαστικά πάτε δύσκολο. στο να γκελάρει κάποιος για να καλύψετε. Βαθμολογικά είναι δύσκολο. Στόχος είναι να παίζουμε κάθε φορά καλύτερο πόλο. Και νομίζω ότι αυτό το πετυχαίνουμε. Μάλιστα. Πάμε να δούμε τις τρεις κατηγορίες που έχουμε εντάξει στην εκπομπή μας φέτος, ξεκινώντας από το καλύτερο γκολ. Εδώ, Χρήστος Λουιζίδης, ένα πραγματικά πάρα πολύ ωραίο τελείωμα, ένα πολύ εντυπωσιακό γκολ. Φουνταριστός είσαι. Ακούω. Βέβαια, ναι, ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο σουτ. Δικαίως νομίζω βρίσκεται πρώτο στην κατάταξη. Πάντα το χειριστό έχει τη δική του χάρη. Εντυπωσιακό, ναι. Εδώ και πάλι. Πάμε στην καλύτερη απόκρουση. Έρχεται από τον Παναγιώτη Τζορτζάτο του Εθνικού. Εδώ. Από τις πιο εντυπωσιακές αποκρούσεις που έχω δει. Για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί κολυμπάει πάρα πολύ ώρα με τα πόδια έξω από το νερό και τα χέρια, κάτι πολύ κουραστικό. Και δεύτερον, την ώρα που κατεβαίνει το χέρι, σωστά επιλέγει να σουτάρει ο αντίπαλος, αλλά προλαβαίνει και κάνει απίθανη απόκρουση. Θα συμφωνήσω μαζί σου. Το εντυπωσιακό στην συγκεκριμένη φάση είναι το πόση ώρα κατάφερε να κρατηθεί, έξω να κρατήσει τα πόδια του. Ναι, για να μην δώσει οπτική, να μην βλέπει τέρμα ο αντίπαλος. Πολύ εντυπωσιακή απόκρουση. Επίσης, μιας και θα το ξαναδούμε, το έχω αφήσει επίτηδες με ήχο. Εάν μπορούμε να τα ακούσουμε, για να δείτε πώς ζει ένας μπαμπάς την αγωνία και το παιχνίδι του γιού του. Μετά το replay, θα δείτε τώρα. Ακούστε. Είναι ο μπαμπάς του Παναγιώτη Τζορτζάτου. Ζει με το δικό του μοναδικό τρόπο την αγωνία και το παιχνίδι του γιού του και έχει κάνει μια πραγματικά καταπληκτική απόκρουση. Και πάμε και στον MVP. Και αυτός είναι από τη θέση του τερματοφύλακα. Ένας από τους πιο έμπειρους, στέλεχος για αρκετά χρόνια της εθνικής ομάδας, ο Κώστας Τσαλκάνης, της ομάδας της Βουλιαγμένης, που έκανε 4-5 εντυπωσιακές αποκρούσεις όταν πίεζε πολύ η ομάδα του Ιδραϊκού και ουσιαστικά βοήθησε να έρθει και η νίκη. Πάμε και στα έπαθλα Nova Sports, ξεκινώντας από τους άντρες και από τον φουνταριστό, με τον Σολανάκη να προηγείται, το Βουλγαράκι και τον Χαραλαμπόπουλο να ακολουθούν. Ο Βουλγαράκης, ο οποίος χάνει τον ντέρμπι με τον ΠΑΟΚ. Στη συνέχεια πάμε στον τερματοφύλακα.
Εκεί όπου βλέπουμε να παραμένει στην πρώτη θέση ο Γαλανίδης, τον Φλόρο και τον Καραμπέτσο να ακολουθούν. Πάμε στους καλύτερους αμυντικούς. Εδώ είναι θέμα εθνικού, αφήνοντας πίσω τον Ολυμπιακό. Πολύ μεγάλη η μάχη των δύο, και στη θέση του περιφερειακού έχουμε από την ίδια ομάδα, αλλά με μεγάλη διαφορά, το Φουντούλη να προηγείται από τον συμπαίκτη του και τον Καρούτζο που ακολουθεί στην συνέχεια. Πάμε και στον Ρούκι, όπου ο Παπαναστασίου, ο συμπαίκτης σου, ο Αργυρόπουλος, Κανακάκης και ο Πρέκας, επίσης συμπαίκτης σου, ακολουθούν στον πίνακα της βαθμολογίας για τον καλύτερο πρώτο εμφανιζόμενο ή καλύτερο πιτσιρικά, αν θέλετε, της σεζόν. Αυτά προς το τέλος βέβαια της σεζόν. Έχετε αγωνία για αυτά, τα συζητάτε καθόλου? Όσο να είναι, παίζουν και αυτά το ρόλο τους. Κάτι γίνεται. Ωραία. Θέλω πριν κλείσουμε, θέλω το σχόλιο σου για την εθνική ομάδα. Εντάξει, η εθνική ομάδα μας έχει κάνει όλους περήφανους. Το τρίτο, το χάλκινο στο Καζάν, είναι από μόνο του μια τεράστια επιτυχία. Όμως η τέταρτη θέση που ακολούθησε στο Βελιγράδι έχει διπλή αξία, γιατί δείχνει αφενός ότι δεν ήταν τυχαίο. Σωστό. Κάτι κάνεις σωστά, ας πούμε, όπως προείπα, για να μένεις στην κορυφή, γιατί αυτό είναι το δύσκολο. Και αυτό το πράγμα, βέβαια, και σε συνδυασμό με την αξιόμαχη την εκπομπή σου και σένα, αναβαθμίζει ολόκληρο το άθλημα, έτσι, το οποίο έχει προσφέρει πολλές χαρές στην Ελλάδα. Ελπίζω να συνεχίσουμε έτσι και στο World League που έπεται, όπως και στην Ολυμπιάδα. Νομίζω ότι θα μας κάνουν περήφανους. Και ένα πολύ γρήγορο σχόλιο για τις γυναίκες. Προολυμπιακό τον Μάρτι. Μεγάλος στόχος, βέβαια, η πρόκριση στο Ρίο. Οι γυναίκες δυστυχώς θα περάσουν από αυτή την ψυχοφθόρα διαδικασία. Νομίζω ότι θα βρουν τον τρόπο. Έχουν και το γυναικείο πόλο, το εγχώριο, έχει πολύ μεγάλη παράδοση, πολλές επιτυχίες να επιδείξει. Θα βρουν τον τρόπο να επιστρέψουν εκεί που ανήκουν, δηλαδή στις πρώτες θέσεις παγκοσμίως. Στην κορυφή δηλαδή. Και κλείνουμε με σένα. Ταλαιπωρείσαι αρκετό καιρό, νομίζω, με τον ώμο σου, ένα κομμάτι του σώματος που είναι απαραίτητο για το. Βέβαια, θα μου πεις και ποιο δεν είναι στο πόλο απαραίτητο. Υπάρχουν κάποια λίγο πιο σημαντικά. Ναι, η αλήθεια είναι ότι εκεί που έχεις χτυπήσει εσύ τον ώμο είναι από τους πιο δύσκολους τραυματισμούς. Κοίταξε, δεν σου κρύβω ότι είναι ο σημαντικότερος τραυματισμός που είχα μέχρι τώρα στην καριέρα μου. Και ο τελευταίος, εύχομαι εγώ. Μακάρι. Πάνε ήδη 3 μήνες που ταλαιπωρούμε. Έχασα πάρα πολλές προπονήσεις. Έμεινα εκτός για πολύ καιρό. Τώρα σιγά-σιγά επανέρχομαι. Χαίρονται οι καθηγητές στο πανεπιστήμιο. Ναι, έτσι είναι. Ναι. Έχω την ευκαιρία να εφαρμόσω περισσότερο χρόνο στη νομική. Θέλω με την ευκαιρία που μου δίνεις, με συγχωρείς, να ευχαριστήσω τον Γιάννη τον Κατουζανάκη, πρώην συμπαίκτη και ιονή προπονητή, μάλλον από ό,τι φαίνεται, γιατί έχει αστάπει και στοχεύει προς αυτήν την κατεύθυνση. Ο οποίος αφιλοκερδός όλο αυτόν τον καιρό έρχεται, με βοηθάει στην αποκατάστασή μου κάθε μέρα και μου κάνει προσωπική προπόνηση χωρίς να έχει ο ίδιος την παραμικρή ωφέλεια από αυτή τη διαδικασία, και θέλω να τον ευχαριστήσω. Νομίζω αυτά πρέπει να λέγονται και δημόσια. Και καλά κάνεις και χαίρομαι που το κάνεις, γιατί και τη δική του ιστορία έχει γράψει στο ελληνικό πόλο και νομίζω ότι βγαίνει και παραέξω αυτή η διαφορετικότητα που λένε όλοι ότι έχουν οι αθλητές της υδατοσφαίρης. Κοίταξε, η ακεραιότητα, αν και πολλοί την βάζουμε σε δεύτερη μοίρα, εν τέλει νομίζω θα σε οδηγήσει πιο μακριά. Μάλιστα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ πολύ, Διονύση. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά, καλή συνέχεια. Εμείς θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την ερχόμενη Τρίτη, με τόσο θα γίνει τη 15η αγωνιστική. Εκεί θα υπάρξει ένα μικρό break του πρωταθλήματος, ένα μικρό διάλειμμα, διότι θα έρθει το Final Four του κυπέλου και αυτό μέσα από τις συχνότητες της Nova. Περισσότερες λεπτομέρειες θα τα πούμε την Τρίτη. Να είστε όλοι καλά, καλή συνέχεια.